Πάμε όλοι μαζί με τον Φανταζή. Πάμε όλοι τα τέμπο και Φανταζή. στην καρδιά μου, στα όνειρά μου, θα σε πάνε εκεί. Από τότε που σε έχω συναντήσει, πάθος νιώθω φοβερό, που το ξέρω μόνο εγώ. Στα κρυφά τα όνειρα μου σε κοιτάω, ψάχνω να σε βρω, να σε βρω. Γιατί θέλω να σου πω, φανταζείς μέσα στην καρδιά μου και στα όνειρά μου. Μέσα εκεί, φανταζείς μέσα στο μυαλό μου. Είσαι το μωρό μου, μόνο εσύ, μόνο εσύ. Κάτι πρέπει να γίνει με μας. Δεν μπορώ άλλο να με τυραννάς. Ξέρω το μα εσύ ξεριστάς. Τι θα γίνει με μας, ναι. Μια φορά μ' βρεθείς στην αγκαλιά μου και τα χάδια μου. Με τις ώρες θα σου δίνω τα φιλιά μου κι ό,τι άλλο εσύ επιθυμείς. Θα σου κάνω ό,τι υποθείς. Φανταζείς μέσα στην καρδιά μου